Εκεί που το πράσινο του Πηλίου σμίγει με το μπλε του Αιγαίου, βρίσκεται το ξενοδοχείο Κρικέλης, με άνετα δίκλινα και τρίκλινα δωμάτια, με air condition, μεγάλα μπαλκόνια με φανταστική θέα και ιδιωτικό πάρκινγκ. Περιμένει όλους εσάς που θέλετε αξέχαστες καλοκαιρινές διακοπές δίπλα στο κύμα. Αν αγαπάτε τη θάλασσα, αν προτιμάτε το ψάρεμα, αν σας μαγεύει η θέα του Αιγαίου, αν θέλετε ασφαλή διακοπές για τα παιδιά σας, τότε το ξενοδοχείο Κρικέλης είναι ό,τι καλύτερο, στις καλύτερες τιμές και πάντα με φιλική εξυπηρέτηση. Ξενοδοχείο Κρικέλης, στον Άγιο Κωνσταντίνο στην Πάλτση στο Πήλιο και με θέα το απέραντο γαλάζιο. Εκεί που το πράσινο του Πηλίου σμίγει με το μπλε του Αιγαίου, βρίσκεται το ξενοδοχείο Κρικέλης, με άνετα δίκλινα και τρίκλινα δωμάτια, με air condition, μεγάλα μπαλκόνια με φανταστική θέα και ιδιωτικό πάρκινγκ. Περιμένει όλους εσάς που θέλετε αξέχαστες καλοκαιρινές διακοπές δίπλα στο κύμα. Αν αγαπάτε τη θάλασσα, αν προτιμάτε το ψάρεμα, αν σας μαγεύει η θέα του Αιγαίου, αν θέλετε ασφαλή διακοπές για τα παιδιά σας, τότε το ξενοδοχείο Κρικέλης είναι ό,τι καλύτερο, στις καλύτερες τιμές και πάντα με φιλική εξυπηρέτηση. Ξενοδοχείο Κρικέλης, στον Άγιο Κωνσταντίνο στην Πάλτση στο Πήλιο και με θέα το απέραντο γαλάζιο.